Θα παρουσιάσουμε το παιχνίδι στο PlayStation 2. Είναι παλιό το PlayStation 2, αλλά δεν έχω PlayStation 3. Αυτά είναι. Είμαι YouTuber και θα βάλω το πρώτο με το δεύτερο μου βίντεο. Αυτά είναι το τα... PES 2014, το Pro Evolution Soccer. Είναι εξαιρετικό παιχνίδι, το Champions League. Μπορείς να κερδίσεις και λεφτά, να πάρεις γήπεδο, ανθρώπους, να κάνεις τη δική σου την ομάδα. Ναι. Επόμενο παιχνίδι, το PES 2008. Είναι το ίδιο με το PES 2014, απλώς είναι το 8. Είναι πιο ωραίο το PES 2014. Επόμενο, το FIFA 9. Αυτό είναι εξαιρετικό και αυτό το παιχνίδι. Μ' αρέσουν από όλα. Το PES 2014 είναι φανταστικό. Είναι σαν το PlayStation 4 που σου το δείχνει. Εδώ σου το δείχνει και εδώ από πίσω. FIFA 7. Αυτό το παιχνίδι φαίνεται λίγο παλιό, αλλά δεν θα πω ότι δεν είναι ωραίο. Εδώ να σας δείξω τις εικόνες από πίσω. Έχουμε αναμένο το Flash. Germany 2006. Πολύ ωραίο παιχνίδι, το είχα διπλό, αλλά το ένα τώρα δεν το έχω. Να. Εκείνο που είχα ήταν διαφορετικό, αυτό είναι πιο ωραίο. Είναι ποδόσφαιρο. Εδώ το 2001 το FIFA είναι εξαιρετικό παιχνίδι. Παρόλο που είναι το 2001, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι δεν είναι τόσο καλό, αλλά όταν το έπιασα μου άρεσε πολύ. Τώρα πάμε στα αγωνιστικά. Motors 4. MotoGP. Είναι τέλειο και αυτό το παιχνίδι. Μπορείς να πάρεις κύπελα. Έχει μικρές μοτόρες, μεγάλες. Το Gran Turismo το 4 το είχα και το 3, αλλά έσπασε. Τώρα δεν μπορώ να σας το δείξω επειδή δεν το έχω. Το 2 ή το 3 ήταν, δεν θυμάμαι καλά. Το Dragon's Balls το 3. Αυτό το παιχνίδι είναι και πάλι ωραίο, αλλά εμένα δεν μου αρέσει τόσο πολύ, επειδή δεν είμαι με αυτά τα παιχνίδια εγώ. Το Naruto Ultimate Ninja. Αυτό είναι σαν το Dragon's Ball. Αυτό το πήρα από τη Ρουμανία. Ήταν 4-5 ευρώ, πολύ φτηνό. 4-10 ευρώ. Αυτό η εικόνα μόνο που πίσω έχω είναι το Lego, το Indiana Jones. Αυτό το παιχνίδι είναι εξαιρετικό, μου αρέσει πολύ. Εδώ πολύ ωραίο φανταστικό παιχνίδι, το Maximo Army of Z, εναντίον το Army of Z. Αυτό είναι, τι να σας πω, πολύ ωραίο παιχνίδι. Τα τελευταία μας CD είναι τα πιο ωραία. Όπως βλέπετε στο πίσω μέρος. Το Just Cause και αυτό ωραίο παιχνίδι. Είναι περίπου σαν το San Andreas, αλλά το San Andreas είναι πιο ωραίο. Το Gun, αυτό υπάρχουν και ζώα μέσα, άλογα είναι σαν το... Υπάρχει ένα από το κινητό που το λένε Six Gun και μοιάζει πάρα πολύ, τώρα που το βλέπω κι εγώ. Είναι τέλειο. Είναι σαν το Μεξικό, όταν το παίζεις. Αυτό υπάρχουν τα παιχνίδια αυτά που βλέπετε εδώ. Αυτά τα 6. Πόσα παιχνίδια υπάρχουν? 6. Δεν ξέρω, δεν τα δείχνει όλα. Νομίζω 9-10.
Ναι, εδώ γράφει μοναδικά game extras που δεν θα βρείτε πουθενά αλλού. Παίξτε τα καλύτερα παιχνίδια, δείτε πρώτη αποκλειστικά βίντεο σε κορυφαία ποιότητα. DVD. Είναι εξαιρετικά παιχνίδια αυτά. Υπάρχουν πολλά και ωραία παιχνίδια. Και αυτό το ίδιο είναι, υπάρχουν πολλά παιχνίδια. 16 χρονών και πάνω ήταν αυτό και το προηγούμενο 18 και πάνω. Άρα είναι πολεμικά. Όχι όλα. Εδώ το King Kong υπάρχει... Πόσα παιχνίδια? 13 λέει εδώ. Υπάρχει και το Sims 2 πολύ παλιό. Ναι, τώρα έφυγε το Sims 4, έχω το Sims 3 εγώ. Αυτό είναι το εξαιρετικό παιχνίδι, το Grand Theft Auto San Andreas. Το έχω σε διπλό. Ναι, είναι τέλειο παιδιά. Αυτά που σας λέμε δεν σας το λέμε για διαφήμιση. Αν θέλετε τα αγοράζετε όλα αυτά τα παιχνίδια. Απλά για να δείτε και εμάς τη συλλογή μας. Υπάρχουν ακόμα αυτά που έμειναν, αλλά δεν βγάζουν άλλο το PlayStation 2. Και το τελευταίο μας, το πολύ ωραίο παιχνίδι, Grand Theft Auto Vice City στο PlayStation 2. 18 χρονών και πάνω και το προηγούμενο. Μπορείς να κολυμπήσεις? Όχι. Ναι, δεν ξέρω, νομίζω όχι. Δεν θυμάμαι. Επειδή υπάρχει βάρκα όπως βλέπετε. Ναι, στη βάρκα ναι, αλλά κάτω όχι, θα πεθάνεις. Θα σας δείξουμε για 3 CD του PSP. Αυτά εδώ. Άλλο βίντεο μπορεί να δείξουμε CDs του, μπορεί DVD. Ναι, όχι. Δεν τα έχω εκείνα. Αυτό είναι το Grand Theft Auto Citation Wars. Citation Wars, ναι. Το έχω και εγώ στο PSP. Υπάρχει και στο PlayStation. Εμένα δεν μου αρέσει πολύ. Υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι που τους αρέσουν, εμένα δεν μου αρέσει. Δεν ξέρω τι χαρακτήρα. Είναι πιο καινούργιο και από το Grand Theft Auto 4. Ναι, το ξέρω. Αλλά εμένα δεν μου αρέσει, δεν ξέρω. Επόμενο, το Lego Πειρατές Καραϊβίαν. Πειρατές της Καραϊβικής, να το πούμε έτσι. Και αυτό πολύ ωραίο. Στο PSP αυτά τα παιχνίδια. Και το τελευταίο. Και τώρα το τελευταίο. Το Patapon. Και αυτό εξαιρετικό παιχνίδι. Να σας πω ότι έχω και το Grand Theft Auto Vice City στο PSP. Αλλά δεν το έχω μαζί μου. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe. Γεια σας. Γεια.